Πάμε λοιπόν να δούμε την ενέργεια και την ισχύ των σημάτων. Άρα λοιπόν ενέργεια και ισχύς. Για την ενέργεια δεν έχουμε να σχολιάσουμε κάτι. Ουσιαστικά η ενέργεια ενός σήματος είναι η ενέργεια πολύ απλά που κουβαλάει ένα σήμα, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, ενέργεια. Έστω ότι έχουμε το σήμα χ του τ, ας το πούμε. Τότε η ενέργεια του σήματος είναι ε ίσον, ολοκλήρωμα από μείον άπειρο έως συνάπειρο, το μέτρο του σήματος στο τετράγωνο dt. Δηλαδή παίρνουμε το μέτρο του σήματος, το υψώνουμε στο τετράγωνο και ολοκληρώνουμε από μείον άπειρο έως συνάπειρο. Και έτσι προκύπτει η ενέργεια του σήματος. Η ισχύς τώρα είναι κάτι διαφορετικό και έχουμε δύο διαφορετικές σχέσεις ανάλογα με το αν το σήμα μας είναι περιοδικό ή όχι. Άρα λοιπόν, πάμε να δούμε την ισχύ στην περίπτωση όπου το σήμα είναι μη περιοδικό. Η ισχύ σε αυτή την περίπτωση είναι το όριο με το τάφ να πηγαίνει στο συνάπειρο 1 δια 2 τάφ ολοκλήρωμα από μείον τάφ έως τάφ το μέτρο του σήματος στο τετράγωνο dt. Τώρα θα μου πείτε τι ακριβώς είναι η ισχύς του σήματος. Ξεχάστε το όριο, ξεχάστε το 1 δια 2 t. Ουσιαστικά έχουμε αυτό το ολοκλήρωμα. Μέτρο του σήματος στο τετράγωνο, όταν το ολοκληρώσουμε, έχουμε πει ότι δίνει την ενέργεια. Άρα αυτό το ολοκλήρωμα μας δίνει την ενέργεια του σήματος μέσα σε χρονικό διάστημα από μείον τάφ έως τάφ. Δηλαδή αυτό το χρονικό διάστημα έχει εύρος 2 τάφ κεφαλαίο. Στη συνέχεια διαιρούμε με το 2 τάφ κεφαλαίο. Άρα βρίσκουμε την ενέργεια του σήματος σε ένα χρονικό διάστημα με εύρος 2 τάφ κεφαλαίο και διαιρούμε με το χρόνο αυτό. Ενέργεια προς χρόνος. Αυτή είναι η ισχύς. Απλά επειδή το σήμα μας είναι μη περιοδικό, παίρνουμε και το όριο με το τάφ να πηγαίνει στο συν άπειρο στη συγκεκριμένη περίπτωση. Άρα ουσιαστικά το ολοκλήρωμα είναι από μείον άπειρο έως συνάπειρο εδώ πέρα. Για την περίπτωση τώρα όπου το σήμα μας είναι περιοδικό, η ισχύς ορίζεται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, απλά παραλείπουμε το όριο. Άρα λοιπόν η ισχύς είναι 1 δια τάφ, ολοκλήρωμα από 0 έως τάφ, το μέτρο του σήματος στο τετράγωνο dt. Άρα λοιπόν υπολογίζουμε την ενέργεια του σήματος μέσα στο χρονικό διάστημα μιας περίοδου από 0 έως τάφ και διαιρούμε με την περίοδο. Άρα ενέργεια προς χρόνος θα μας δώσει την ισχύ ενός περιοδικού σήματος. Τώρα έχουμε δύο διαφορετικές κατηγορίες σημάτων θα μπορούσαμε να πούμε, οι οποίες είναι οι εξής: σήμα ενέργειας και σήμα ισχύος. Πάμε όμως πρώτα να ασχοληθούμε με το σήμα ενέργειας. Αν ένα σήμα έχει πεπερασμένη ενέργεια, τι σημαίνει πεπερασμένη όμως? Πεπερασμένη ενέργεια σημαίνει ότι η ενέργειά του δεν είναι άπειρος αριθμός και η ισχύς του είναι μηδενική, τότε αυτό το σήμα ονομάζεται σήμα ενέργειας. Και έχουμε και τα σήματα ισχύος. Αν ένα σήμα έχει άπειρη ενέργεια και η ισχύς του τώρα είναι πεπερασμένη, θα τα δούμε και παρακάτω σε παραδείγματα αυτά, τότε ονομάζεται σήμα ισχύος. Συνήθως σήματα ενέργειας είναι τα μη περιοδικά σήματα, ενώ συνήθως σήματα ισχύος είναι τα περιοδικά σήματα. Ξαναλέω όμως συνήθως. Αυτό που είπα δεν είναι απόλυτο. Απλά αν μας δώσουν ένα σήμα το οποίο είναι μη περιοδικό, συνήθως θα είναι σήμα ενέργειας, ενώ αν μας δώσουν ένα σήμα το οποίο είναι περιοδικό, συνήθως θα είναι σήμα ισχύος. Αυτά για το συγκεκριμένο βίντεο, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο βλέποντας μερικές ασκήσεις σε όλες τις ιδιότητες που έχουμε δει μέχρι στιγμής.